Γεια σου, εγώ είμαι η Φέντρα και εσύ βλέπεις το κανάλι μου Φέντρα Master Tarot. Αν αυτό που βλέπεις σου αρέσει, πάτε ένα like, κάνε ένα σχόλιο και αν δεν έχεις εγγραφεί ακόμα στο κανάλι μου, κάνε μια εγγραφή για να μην χάνεις κανένα βιντεάκι μου. Επίσης, αν αυτό που βλέπεις εδώ πέρα σ' αρέσει και θέλεις να υποστηρίξεις αυτή την προσπάθεια και αυτό το κανάλι και πιστεύεις ότι αξίζει μια υποστήριξη, μπορείς να γίνεις μέλος του καναλιού και να συμμετέχεις με μια συνδρομή μηναίως, με μια πολύ συμβολική συνδρομή μηναίως. Αυτή η επιλογή μας τη δίνει το YouTube, για τον οποίο ευχαριστούμε πάρα πολύ. Και τώρα σήμερα, τι άνοιγμα θα κάνουμε σήμερα? Καταρχάς σήμερα είναι pick a card, καταρχάς σήμερα υπάρχουν πακετάκια, πρώτο, δεύτερο και τρίτο πακετάκι. Ας βάλουμε και από μία πετρούλα σε κάθε πακετάκι εδώ. Και το θέμα μας είναι ποιος σε σκέφτεται και για ποιο λόγο. Ποιος σε σκέφτεται και για ποιο λόγο. Μπορεί εδώ πέρα να επιλέξετε με τη διαίσθησή σας ένα από αυτά τα πακέτα, μπορεί να επιλέξετε δύο ή και τα τρία πακέτα ακόμα. Μπορεί επίσης να θέλετε να δείτε για τρία διαφορετικά άτομα ή για δύο διαφορετικά άτομα τι σκέφτονται, εάν σας σκέφτονται και για ποιο λόγο. Μπορεί να θέλετε να δείτε εδώ όχι μόνο για συναισθηματικές σχέσεις, αλλά και για επαγγελματικές ή για φιλικές σχέσεις ή για οικογενειακές σχέσεις, να θέλετε να μάθετε αν κάποιο άτομο σας σκέφτεται και για ποιο λόγο σας σκέφτεται, και επίσης στο τέλος θα βάλουμε και επόμενη κίνηση του άτομου για τον οποίο σας σκέφτεται. Οπότε έτοιμοι να επιλέξετε με τη διαίσθησή σας ποια πετρούλα σας αρέσει περισσότερο ή ποιο πακετάκι σας τραβάει περισσότερο, ή όπως είδαμε τα βλέπετε όλα ή επιλέγετε δύο πακετάκια. Με όποιο τρόπο θέλετε εσείς, σίγουρα ό,τι και να επιλέξετε κάτι θα βγει από μέσα, το οποίο για να βρίσκεστε εδώ αυτή τη στιγμή, να βλέπετε αυτό το βιντεάκι, δεν είναι τυχαίο, σίγουρα θα υπάρχει κάποιος λόγος. Κάτι πρέπει να ακούσετε από εδώ. Σας αφήνω λίγο λοιπόν να επιλέξετε πακετάκι. Λοιπόν, και εγώ συνεχίζω με το πρώτο πακετάκι. Όλοι εσείς που έχετε επιλέξει το πρώτο πακέτο. Γεια σου πακετάκι νούμερο 1. Πάμε να δούμε εσύ τι επέλεξες. Να δούμε ποιος σε σκέφτεται, ποια ή ποιος σε σκέφτεται και για ποιο λόγο. Ποια ή ποιος σε σκέφτεται και για ποιο λόγο. Λοιπόν, ποια ή ποιος σε σκέφτεται. Βασικά, εγώ εδώ πέρα απευθύνομαι στις γυναίκες, γιατί είναι οι περισσότερες, το μεγαλύτερο ποσοστό που παρακολουθούν το κανάλι. Οι άντρες εννοείται αντιστρέφεται για τον εαυτό σας. Εδώ πέρα υπάρχει ένα άτομο, βγαίνει ένα άτομο, το οποίο άτομο, ας το πούμε, για κάποιους από εσάς θα ισχύει ότι είναι φιλοχρήματο. Για άλλους από εσάς πάλι θα ισχύει ότι είναι ένα άτομο το οποίο το αρέσει η βόλεψη, το αρέσουν τα λεφτά, το αρέσει η χλειδί. Αυτό το άτομο δεν θέλει να αισθάνεται ότι δεν έχει λεφτά στην τσέπη του. Επίσης θεωρεί ότι η ζωή δεν μπορεί να είναι ωραία αν κάποιος δεν έχει λεφτά. Αυτό το άτομο έχει αφιερώσει τη ζωή του, ίσως στη δουλειά, ίσως να μαζεύει λεφτά, ίσως να αποκτάει περιουσία. Ένα τέτοιο άτομο έχουμε εδώ. Για κάποιους από εσάς θα ισχύει ότι αυτό το άτομο είναι πια μέσα στην οικογένεια, δηλαδή έχει μια δικιά του οικογένεια. Τώρα μαζί σας, με κάποια άλλη, αυτό το ξέρετε εσείς, υπάρχει και αυτή η περίπτωση εδώ. Ένα άτομο το οποίο όμως παντού βλέπει εχθρούς, του τύπου ότι τα πράγματα του έχουν θέματα, δηλαδή
στο συναισθηματικό κομμάτι, γιατί εξετάζουμε ένα τέτοιο κομμάτι εδώ πέρα, το συναίσθημα, ό,τι και να είναι αυτό το συναίσθημα, είτε ερωτικό, είτε φιλικό συναίσθημα, είτε οικογενειακό συναίσθημα, στο συναισθηματικό κομμάτι αυτού του ανθρώπου πάντα υπάρχει κάποιο θέμα. Του τύπου ότι πάντα υπάρχει κάποιο πρόβλημα. Είτε αυτός δεν κάνει σωστές επιλογές εδώ πέρα, είτε αυτός δυσκολεύεται να δει ποιο δρόμο να πάρει, είτε αυτός, ειδικά αν είναι παντρεμένος εδώ πέρα και για εσάς τα τρίγωνα, ας πούμε, δεν μπορεί να επιλέξει ποιο δρόμο να πάρει, γιατί θέλει και τη μία και την άλλη. Γενικά υπάρχει θέμα στις επιλογές του. Πολύ συχνά ίσως κάνει και λάθος επιλογές, ή πολύ συχνά αυτό το άτομο στη ζωή του έχει κάνει λάθος επιλογές. Και γενικά για να κάνει μία επιλογή σκέφτεται και πάρα πολύ. Είναι από τα άτομα τα οποία δεν βιάζονται, τα οποία κοιτάνε πρώτα η επιλογή που θα κάνει, κατά πόσον θα τον βολεύει τον ίδιο. Κατά πόσον δηλαδή θα το συμφέρει αυτή η επιλογή. Αν αυτή η επιλογή έχει να κάνει με να χάσει κάτι, και μιλάμε για κάτι υλικό εδώ πέρα, δεν θα την κάνει την επιλογή αυτή. Ακόμα και να ξέρει ότι είναι λάθος αυτό, δεν θα την κάνει, γιατί αυτό το άτομο εδώ δεν μπορεί να αποχωρήσει πράγματα υλικά. Αυτό τον χαρακτηρίζει. Κατά τα άλλα είναι άτομο το οποίο μπορεί να είναι πολύ καλός οικογενειάρχης, του τύπου ότι με αυτό το άτομο δεν πρόκειται να πεινάσετε, με αυτό το άτομο θα έχετε πράγματα, με αυτό το άτομο θα έχετε μία άνεση στο σπίτι, αν έχετε οικογένεια με ένα τέτοιο άτομο, αλλά αυτό το άτομο όμως και πάντα θα προσπαθεί να βρει και κάτι άλλο. Δηλαδή αυτό το άτομο όσο αφορά δεν είναι και τόσο πιστός στην οικογένειά του, αυτό θέλω να πω. Πιστός του τύπου στη γυναίκα του, δεν είναι άπιστο αυτό το άτομο εδώ πέρα. Ένα άτομο το οποίο θέλει πάντα να πραγματοποιεί αυτό που θέλει αυτός. Δηλαδή τα όνειρά του να γίνονται πραγματικότητα. Άτομο το οποίο δεν μπορεί να μην εκφράζει και πολύ τα συναισθήματά του, ή μπορεί να κρύβει πράγματα μέσα στην καρδιά του και μέσα στην ψυχή του, να μην ξεγυμνώνεται τόσο πολύ. Και γιατί να μην ξεγυμνώνεται τόσο πολύ? Γιατί φοβάται ότι ένα ξεγύμνομα της ψυχής και των συναισθημάτων μπορεί να του με έναν τρόπο να το φτωχύνει όσο αφορά το υλικό κομμάτι. Αυτό το άτομο μπορεί να είναι φιλικό, μπορεί να είναι σταθερό, μπορεί να είναι σοβαρό, αλλά είναι λίγο, όπως είπαμε, συμφεροντολόγο άτομο. Ένα τέτοιο άτομο σας σκέφτεται, αν αναγνωρίζετε κάποιο τέτοιο άτομο στη ζωή σας, τότε μάλλον έχετε επιλέξει το σωστό πακετάκι. Αν δεν αναγνωρίζετε τέτοιο άτομο στη ζωή σας, τότε πηγαίνετε σε ένα άλλο πακετάκι. Και για ποιο λόγο τώρα αυτό το άτομο σας σκέφτεται? Για ποιο λόγο? Γιατί εσείς είστε μία ξεχωριστή γυναίκα, και μία γυναίκα η οποία δεν μοιάζετε καθόλου. Δεν είστε καθόλου σαν αυτόν, δεν μοιάζετε καθόλου στο πώς βλέπετε τη ζωή, τι σκέφτεστε για τη ζωή και πώς θέλετε να τη ζήσετε. Αυτός εδώ θέλει να τη ζήσει, είναι πάρα πολύ σημαντικό το κομμάτι, το υλικό κομμάτι στη ζωή του, ενώ για σας είναι το πιο σημαντικό, είναι το κομμάτι του πάθους, της ζωής, της φλόγας, της δημιουργικότητας. Αυτό είναι πιο στεγνό άτομο, εσείς είστε πιο ζωντανό άτομο εδώ πέρα. Αυτό ακριβώς είναι που το ελκύει πάρα πολύ σε εσάς. Πάρα πολύ. Σας σκέφτεται συνέχεια αυτό το άτομο. Συνέχεια, γιατί είστε κάτι το οποίο δίνει ζωή στην άχαρη ζωή του. Δηλαδή αυτός, αν
δεν υπάρχει άτομο το οποίο να το παρακινεί, το οποίο να το σμπρώχνει, να κάνει, δηλαδή να ζει τη ζωή του, αυτός θα ήταν αφοσιωμένος στα λεφτά του, στην δουλειά του, στα περιουσιακά του στοιχεία, θα ήταν ένα πολύ γκρι, θα είχε μια πολύ γκρι ζωή. Αλλά μέσα σε αυτή την γκρι ζωή είστε εσείς. Γι' αυτό σας σκέφτεται, γιατί εσείς δίνετε το κάτι το ξεχωριστό εκεί πέρα σε αυτή τη ζωή. Εσείς δίνετε τη ζωντάνια, εσείς δίνετε πολύ πιθανόν αυτό το άτομο να περνάει και πάρα πολύ καλά μαζί σας όταν βρίσκεται μαζί σας στο κρεβάτι, γιατί εσείς είστε άτομο φλογερό, εσείς είστε άτομο το οποίο μπορεί να του τραβήξει, μπορεί να το πάρει τα μυαλά. Και τον έχετε πάρει τα μυαλά, σε όποια και κατάσταση να βρίσκεστε, αυτό το άτομο σας σκέφτεται συνεχώς. Αυτό το άτομο πιστεύει ότι μπορεί να υπάρχει μια πολύ ωραία προοπτική μεταξύ σας, του τύπου ότι αν σας δοθεί μια ευκαιρία να φτιάξετε ακόμα και σπιτικό μαζί, αυτός πιστεύει ότι εσείς είστε κατάλληλο άτομο για αυτό το σπιτικό. Αλλά εδώ για κάποιο λόγο βλέπω ότι υπάρχουν πολύ μεγάλες φοβίες μέσα του. Πολύ μεγάλες φοβίες. Του τύπου ότι φοβάται αυτή την σοβαρή προοπτική με εσάς. Τώρα μπορεί να φοβάται επειδή ειδικά αν κάπου υπάρχει ήδη οικογένεια, ότι αυτός ο άνθρωπος εδώ θα χάσει περιουσιακά στοιχεία, ενδεχομένως αν δώσει ευκαιρία με εσάς για να προχωρήσετε στο μέλλον. Αν πάλι δεν είναι σε κάποιο γάμο αυτό το άτομο, ίσως λίγο να σας φοβάται. Το τύπο ότι είστε πολύ φλογγερές, είστε πολύ φλογγεροί, πολύ πατιασμένοι, πολύ έτσι και λίγο εγωιστές και λίγο... εσείς είστε άτομα ελεύθερα, το τύπο ότι δεν μπορεί κανένα άτομο να σας κάνει κουμάντο, και ίσως αυτό ακριβώς φοβάται σε εσάς, ότι το μέλλον είναι λίγο επίφοβο. Δηλαδή επειδή ο χαρακτήρας του είναι λίγο στεγνός χαρακτήρας, λίγο δηλαδή υπολογιστής, λίγο ίσως να είναι και λίγο σκρούτς, λίγο του τύπου τέτοιο, σκέφτεται το αν αυτή η φλόγα και αυτό το πάθος θα μπορέσει να κρατήσει για το μέλλον από τη μεριά σας, σε περίπτωση που ο δεσμός σας γίνει πιο σοβαρός, δηλαδή πατήσει σε πιο σοβαρά τεμέλια. Από την άλλη, αν κάπου είναι αυτό το άτομο, είπαμε, αν είναι κάπου αλλού αυτό το άτομο και έχει ήδη μισό στη ζωή του, τότε φοβάται πάρα πολύ την οικογένειά του, φοβάται πάρα πολύ το μήπως αυτό το κρυφό που έχετε βγει φανερό, και φοβάται πάρα πολύ το πώς θα το αντιμετωπίσει αυτό. Γενικά αυτό το άτομο εδώ πέρα φοβάται. Αυτό είναι το πρόβλημά του. Φοβάται. Σας σκέφτεται πολύ. Σκέφτεται επίσης ότι θα μπορούσατε δηλαδή να δώσετε μια ευκαιρία έτσι σοβαρή για σας τους δύο, αλλά οι φόβοι του δεν τον αφήνουν να κάνει τέτοια βήματα. Δεν τον αφήνουν οι φόβοι του. Είναι πάρα πολύ μεγάλοι. Επίσης αυτό το άτομο εδώ πέρα λίγο μεγαλοποιεί, έχει την τάση να μεγαλοποιεί τα πράγματα, του τύπου μπορεί οι φόβοι του να μεγαλοποιούν τα πράγματα, τις καταστάσεις, έτσι ώστε να μην τον αφήνουν να προχωρήσει. Δεν είναι σίγουρο ότι αυτά που σκέφτεται ισχούν στην πραγματικότητα. Πολύ πιθανόν να μην ισχούν στην πραγματικότητα. Πολύ πιθανόν αυτός να φτιάχνει στο μυαλό του ένα μέλλον εδώ πέρα το οποίο δεν θα είναι έτσι. Απλά οι φόβοι του, το να μην χάσει κάτι, η φόβη του το μήπως αυτό το πάθος χαθεί εάν επισημοποιηθεί, εάν γίνει κάτι πιο σοβαρό, μήπως θα μπείτε μετά σε ένα mood στο οποίο θα είστε δεδομένοι ένας για τον άλλον, και γενικά εσείς θα το βλέπετε δεδομένο και αυτό το πάθος θα χαθεί από το μέρος σας, και αυτός δεν θέλει να γίνει κάτι τέτοιο.
αλλά εδώ πέρα το χαρακτηριστικό είναι ότι είναι αναποφάσιστος. Αυτό το άτομο που σας σκέφτεται είναι αναποφάσιστο, συνέχεια προσέχει από κάτι, σον και καλά από άτομα τα οποία δεν θέλουν το καλό του ή το καλό σας γενικά, και φοβάται πάρα πολύ. Εδώ έχουμε να κάνουμε με έναν άντρα ή με μια γυναίκα, τέλος πάντων, με έναν άντρα φοβητσιάρη στην ουσία. Αυτό είναι το πρόβλημα εδώ. Και για να δούμε αν θα ξεκολλήσει από αυτές τις φοβίες, αν θα κάνει κάτι, τι βήματα θα κάνει εδώ πέρα. Θα δείξει δύναμη και θα υπάρχει κάποια επικοινωνία εδώ πέρα ή κάποια προσπάθεια, τέλος πάντων, από τη μεριά του, με την οποία προσπάθεια εσείς μπορεί και να ξαφνιαστείτε από εκεί που δεν το περιμένετε. Θα γίνει αυτή η προσπάθεια του τύπου ότι ίσως πάρει τηλέφωνο, ίσως στείλει ένα μήνυμα την ώρα που εσείς δεν θα το περιμένετε, και ένα μήνυμα έτσι ουρανοκατέβατο, δηλαδή αυτό το μήνυμα θα σας ξαφνιάσει, αν είναι μήνυμα αυτό ή αν είναι τηλεφώνημα, τέλος πάντων, ή κάποια συνάντηση, είναι ομαδικό, οπότε εσείς θα είναι διαφορετικό στο καθένα. Τέλος πάντων όμως εδώ θα υπάρχει ένα είδος επικοινωνία από τη μεριά του ατόμου, ξαφνιαστικό, με την οποία αυτή η επικοινωνία, αυτό το άτομο θα προσπαθήσει, θα πάρει το θάρρος, θα πάρει τη δύναμη, θα πάρει το θάρρος να ξεκαθαρίσει τα πράγματα μεταξύ σας. Να ξεκαθαρίσει τα πράγματα του τύπου αυτό το άτομο θα σας μιλήσει, θα θελήσει, θα πάρει το θάρρος να σας πει ότι το υλικό κομμάτι της ζωής του ενδιαφέρει πάρα πολύ. Ότι είναι πάρα πολύ σημαντικό το υλικό κομμάτι της ζωής. Θα προσπαθήσει να κάνει ένα ξεκαθάρισμα μαζί σας και θα το κάνει χωρίς συναισθήματα, αλλά με λογική, με σκέψη, με το μυαλό. Δηλαδή όλα εδώ πέρα, αυτό το ξεκαθάρισμα θα βασίζεται στο τι είναι το σωστό κατά τη γνώμη του, και αν κάτι δεν έχετε πει εδώ πέρα, ενώ αν κάτι ίσως αυτός να ήθελε να πει τόσο καιρό αλλά δεν το έλεγε, ήρθε ο καιρός που μάλλον θα το πει. Μάλλον θα το πει εδώ πέρα. Θα ζητήσει από εσάς επίσης να είστε ψύχρεμοι και να είστε λογικοί και να τον καταλάβετε επίσης, ότι η ζωή, ας πούμε, βασίζεται στο υλικό κομμάτι πιο πολύ. Ίσως θα ζητήσει λίγο να προσγειωθείτε όσο αφορά την πραγματικότητα, αλλά θα ζητήσει και μία καινούργια αρχή πιο ξεκάθαρη. Εδώ ο άνθρωπος, εδώ περιμένουμε επικοινωνία με αυτό το άτομο, και περιμένετε μάλλον επικοινωνία με αυτό το άτομο και ένα ξεκαθάρισμα από τη μεριά του. Ένα ξεκαθάρισμα. Και αυτό το ξεκαθάρισμα θα γίνει αρκετά έτσι απότομο από εκεί που δεν το περιμένετε. Ωραία. Να ζητήσουμε μήνυμα. Να ζητήσουμε μήνυμα εδώ πέρα. Τι θα ήθελα να σας πει αυτό το άτομο. Και μια συμβουλή μετά το πώς. Ναι, και μια συμβουλή θα ζητήσουμε. Μήνυμα. Τι θέλει να σας πει αυτό το άτομο. Όπου και να βρίσκουμε, η εικόνα σου είναι μπροστά μου. Σε σκέφτεται, όπως είπα και παραπάνω, οι σκέψεις του είναι εδώ. Το άτομο αυτό σας σκέφτεται. Κάνεις μεγάλο λάθος, είναι το επόμενο μήνυμα. Γι' αυτό και μάλλον θέλει να κάνει ξεκαθάρισμα, γι' αυτό και μάλλον θέλει να σου ζητήσει να τον καταλάβεις. Και το τρίτο μήνυμα είναι εγώ φταίω για όλα. Τώρα τι εννοεί, αυτό εσείς το ξέρετε. Και θα τραβήξουμε και μία κάρτα οράκλε, να δούμε τι έχουν να μας πούν οι οράκλες σαν συμβουλή όσο αφορά το άτομο αυτό, τι σας συμβουλεύουν οι κάρτες.
Οι κάρτες σας συμβουλεύουν να ησυχάσετε και να κάτσετε και να το ακούσετε, τι ακριβώς θέλει να σας πει. Του τύπου μην αντιδράτε, απλά ακούστε το. Αυτό που θέλει να σας πει, ακούστε το και μετά πάρτε την απόφασή σας. Ακούστε το, αφήστε το, μην το σταματάτε, μην τον διακόπτετε, γιατί αν τον διακόψετε μία φορά, τότε αυτό το άτομο θα αρχίζει να τραβήξει αυτή τη τόλμη που είχε να σας μιλήσει και είναι μια ευκαιρία να μάθετε τι ακριβώς, δηλαδή να εκφράζει τι ακριβώς σκέφτεται. Καλύτερα να μάθετε την αλήθεια τώρα παρά να την σκέφτεστε, να την επεξεργάζεστε στο μυαλό σας και να μην ξέρετε αν αυτό που σκέφτεστε είναι αλήθεια ή όχι. Το άτομο αυτό θα εκδηλωθεί και θα πει αρκετές αλήθειες, γιατί θέλει να ξεκαθαρίσει πράγματα εδώ πέρα. Οπότε η συμβουλή είναι ακούστε το πολύ ήρεμα χωρίς να μιλάτε μέχρι τέλος. Ό,τι είναι να πείτε, πείτε το μετά. Αυτό είναι το πακέτο νούμερο 1. Πακετάκι νούμερο 1, αν μας αφήνεις εδώ, θα βρεθούμε στο επόμενο άνοιγμα. Αν πάλι θέλεις να παρακολουθήσεις και τα επόμενα πακέτα, κανένα πρόβλημα, όλο και κάτι θα έχεις να ακούσεις. Και πάμε στο δεύτερο πακετάκι. Ήταν η κόκκινη πετρούλα. Ποιο άτομο, γεια σου δεύτερο πακετάκι, για να δούμε σένα ποιο άτομο σε σκέφτεται και για ποιο λόγο. Ποιο άτομο σε σκέφτεται. Και για ποιο λόγο. Ένα άτομο το οποίο έχει συναισθήματα προς εσένα και πολύ έτσι δυνατά συναισθήματα και ένα άτομο το οποίο μπορώ να τολμήσω να πω ότι σας αγαπάει κιόλας. Ένα άτομο το οποίο όμως έχει υποστεί ένα σοκ από κάτι που έχει συμβεί. Εδώ έχει συμβεί κάτι πολύ γρήγορο και κάτι το οποίο το έχει σοκάρει τελείως αυτό το άτομο. Τώρα μπορεί να ήταν από τη μεριά σας, μπορεί να ήταν γενικά στη ζωή του, το οποίο όμως ό,τι και να είναι αφορά εσάς σίγουρα, γιατί μιλάμε για σας, δεν μιλάμε για κάτι άλλο εδώ πέρα. Κάτι το οποίο αφορά οι δυο σας. Σοκαριστικό. Έχει περάσει ένα σοκ αυτό το άτομο εδώ πέρα. Στην αρχή είχε εκνευριστεί πάρα πολύ, είχε θυμώσει ίσως πάρα πολύ, αλλά τώρα έχει καλμάρει αυτό το άτομο. Έχει καλμάρει γιατί υπάρχουν συναισθήματα μέσα του. Αυτό το άτομο όμως, επίσης λίγο χαρακτηριστικά για να δούμε αν το αναγνωρίζετε αυτό το άτομο ίσως βιάζεται να παίρνει αποφάσεις, αρκετά βιάζεται, δεν σκέφτεται αρκετά, δεν σκέφτεται πάρα πολύ στο να πάρει κάποια απόφαση, μπορεί να την παίρνει απότομα ή να αλλάζει αποφάσεις απότομες, κάτι το οποίο δεν του φέρνει καλά αποτελέσματα τις περισσότερες φορές. Αυτό το άτομο είναι ικανό από εκεί που όλα πάνε καλά μεταξύ σας και όλα είναι όμορφα και σας λέει το πόσο ερωτευμένος είναι ή πόσο σας αγαπάει και το ένα και το άλλο, ξαφνικά να σας σερβίρει κάτι τόσο απρόοπτο που να λες τώρα τι έγινε. Το έχει αυτό το ταλέντο, αυτό το άτομο εδώ πέρα. Ίσως και ένα τέτοιο απρόοπτο να σας έχει σερβίρει και να σας έχει σοκάρει πρώτα εσάς και με την απάντηση τη δικιά σας, με την αντίδραση τη δικιά σας να έχει σοκαριστεί και αυτό το άτομο. Ναι. Εδώ ίσως υπήρχε μία απέτηση η οποία εσείς δεν μπορούσατε να την πιστέψετε ότι αυτό το άτομο μπορεί να έχει τέτοια απέτηση από εσάς από τη στιγμή που σας αγαπάει, ή μπορεί να ήταν κάποια δήλωση από τη μεριά του, κάποιες λέξεις οι οποίες εσάς να σας είχαν εκνευρίσει και από εκεί και πέρα εσείς να αντιδράσατε, αντίδραση προς αντίδραση, και αυτό το άτομο να σοκαρίστηκε. Το τι πήγε ας πούμε να κάνει, τι πήγε να πει και πού έφτασαν τα πράγματα μέσα σε ένα δευτερόλεπτο. Γιατί σας σκέφτεται όμως, γιατί εγώ βλέπω ότι υπάρχει περίπτωση εδώ να μην μιλάτε ακόμα και με αυτό το άτομο. Δηλαδή αυτή
τώρα που βλέπουμε το βιντεάκι, να μην μιλάτε. Σας σκέφτεται γιατί εξαρτάται από σας. Νιώθει μια εξάρτηση από σας αυτό το άτομο. Και δεν θα το κρύψω ότι η εξάρτηση είναι σεξουαλική. Παρόλο που υπάρχουν συναισθήματα και αγάπη, αλλά έχει κολλήσει αυτό το άτομο και στο σεξουαλικό κομμάτι. Του λείπει εδώ πέρα το σεξουαλικό κομμάτι πάρα πολύ έντονα. Του λείπει επίσης η δικιά σας ζεστασιά. Του τύπου του λείπει η γυναίκα αυτή η οποία πάντα το περιμένει και πάντα προσπαθεί να του δώσει κάτι καλό, κάτι όμορφο. Και αυτή τη στιγμή αυτή η γυναίκα είναι πληγωμένη και αυτός είναι πληγωμένος. Τώρα, αν εδώ πέρα υπήρχαν τρίτα άτομα σε αυτή τη σχέση, να ξέρετε ότι και τα τρίτα άτομα είναι πληγωμένα. Αν, λέω. Αλλά του λείπετε πάρα πολύ, γι' αυτό σας σκέφτεται. Του λείπετε πάρα πολύ, λείπει αυτή η ζεστασιά, η οποία υπήρχε όταν ήσασταν μαζί. Τώρα μπορεί να μην έχετε χωρίσει, απλά να μην μιλάτε αυτή τη στιγμή, αλλά κάτι έχει γίνει εδώ. Κάτι το οποίο ήταν σοκ. Ήταν σοκ. Πληγωμένη καρδιά εδώ πέρα. Μπορεί να σας σκέφτεται επίσης επειδή αυτός αισθάνεται έναν εγκλωβισμό, ενώ όταν είναι μαζί σας αισθάνεται μια ελευθερία, μπορεί αυτό το άτομο να έχει κάποια κολλήματα ή να έχει κάποιες εξαρτήσεις επίσης από κάτι, να υπάρχουν μεγάλες εξαρτήσεις από κάπου, από κάτι, και η ζωή του να μην είναι και τόσο γενικά τόσο όμορφη και τόσο ρόδινη, και εσείς του δίνετε ακριβώς αυτό το οποίο του έλειπε στη ζωή του. Το οποίο του έλειπε. Γι' αυτό και σας σκέφτεται. Και για να δούμε τώρα ποιες θα είναι οι κινήσεις του. Θα υπάρχουν κινήσεις. Θα υπάρχουν κινήσεις από τη μεριά του και θα υπάρχουν ίσως και πολύ γρήγορα να υπάρχουν κινήσεις από τη μεριά του. Ίσως και πολύ γρήγορα. Αυτό το άτομο, επειδή αισθάνεται συναισθηματικά φτωχό αυτή τη στιγμή, αυτό το πράγμα το εκνευρίζει κιόλας. Το εκνευρίζει και θέλει κάτι να κάνει. Μπορεί στην επικοινωνία αυτή, στην κίνηση αυτή που το βλέπουμε εδώ πέρα, καβαλά ένα άλογο και δεν σταματάει, δηλαδή τόσο φορτσάτος έρχεται αυτό το άτομο εδώ πέρα, αλλά δεν έρχεται έτσι σαν να μην θέλει. Θα έρθει, αλλά θα έρθει όχι του τύπου να σου πει ότι σ' αγαπάει και ότι λυπάται, αλλά θα έρθει με το τρόπο το άσχημο, το επιθετικό τρόπο, του τύπου να θέλει να σας ζητήσει λογαριασμό για κάτι ή να θέλει να μαλώσει μαζί σας, να θέλει να λογοφερτείτε για να του φύγει κάτι από μέσα, πώς να πω, μία λύπη να το φύγει, μία ένταση η οποία έχει συσσωρευτεί μέσα του, κάτι το οποίο αυτός ο άνθρωπος θέλει να βγάλει κάτι και θα το βγάλει όχι με το καλό τρόπο. Θα το βγάλει όχι με το καλό τρόπο και θα το βγάλει έτσι δυναμικά και θα το βγάλει του τύπου ότι έχει δίκιο σε κάτι. Αλλά στην ουσία αυτό μετά όλος ο σκοπός είναι ναι μεν να το βγάλει με αυτόν τον τρόπο, αλλά τα πράγματα να γίνουν έτσι όπως ήταν. Να πάρουν τον δρόμο τους. Δηλαδή ο σκοπός του είναι να είστε μαζί. Να βρεθείτε, να φιληθείτε, να κάνετε ό,τι έχετε να κάνετε. Τέλος πάντων, αυτό το άτομο σας θέλει πάρα πολύ και θέλει αυτό να πετύχει. Αλλά
δεν θα το πετύχει, πιστεύει δηλαδή ότι δεν θα το πετύχει με το καλό τρόπο, δεν θα πέσει κάτω στα πόδια σας να ζητήσει για κάτι συγγνώμη, να δώσει για κάτι εξηγήσεις, όχι, θα έρθει με το άγριο, να το πω, τρόπο, με το κρύο τρόπο, με το τρόπο να σας κάνει να αισθάνεστε τύψεις για κάτι. Θέλει να βγει νικητής, το όνειρό του είναι πάντως, ο σκοπός και το όνειρό του είναι να είστε μαζί. Ίσως να διαλέγει λάθος τρόπο με τον οποίο θα το εκφράσει αυτό. Αλλά του λείπεται πάρα πολύ, και αυτός ο άνθρωπος μπορεί να είναι εγκλωβισμένος από κάτι στη ζωή του, και ακριβώς εσείς να ήσασταν αυτό το φωτεινό κομμάτι, αυτός ο ήλιος που ζέστανε την καρδιά του, και τώρα δεν μπορεί να το αφήσει έτσι. Απλά είναι και πάρα πολύ θυμωμένος για κάτι. Θυμωμένος, εκνευρισμένος, πληγωμένος, και θέλει με έναν δικό του τρόπο και να μην πέσει από κάτω, να μείνει από πάνω, δηλαδή να έχει το πάνω χέρι, του τύπου να του ζητήσετε εσείς βοήθεια, να του ζητήσετε εσείς ένα συγγνώμη ή να του δείξετε εσείς μια μετάνοια εδώ πέρα. Αλλά ο σκοπός είναι ένας. Ο σκοπός είναι να είστε μαζί. Ο σκοπός είναι να συνεχίζετε να πορεύεστε μαζί. Παρόλο που εδώ βλέπουμε ένα άτομο το οποίο πολύ πιθανό να μην θέλει παντριές, να μην θέλει κάτι πολύ σοβαρό, μπορεί να μην θέλει και επισημοποίηση εδώ, γιατί βλέπουμε ακόλουθο εδώ. Εδώ βλέπουμε ένα άτομο το οποίο κρύβεται επίσης. Δεν ξέρω σε τι κατάσταση. Εδώ βλέπω μια κατάσταση η οποία ίσως να μην, για κάποιο λόγο να μην επισημοποιείτε τη σχέση σας. Ίσως και για αυτό το λόγο μπορεί να γίνει κάποιος καυγάς εδώ. Και αυτό το άτομο δεν είναι ότι θα το κάνει αυτό, απλά τα συναισθήματα είναι πολύ δυνατά και δεν θέλει να τα χάσει. Σε αυτή την επικοινωνία να ξέρετε ότι κάτι θα σας αποκρύψει πάλι. Δηλαδή μπορεί λόγω του ότι τόσο πολύ θέλει να μην σας χάσει, να σας πει και 1-2-3 ψεματάκια και μια υπόσχεση η οποία αργότερα να μην τηρήσει. Αλλά αυτό, πάνω κάτω αυτό. Πάμε να δούμε μηνύματα, να τραβήξουμε. Μηνύματα από αυτό το άτομο να τραβήξουμε. Τι θέλει να σας πει. Είμαι ερωτευμένος μαζί σου. Πρώτο μήνυμα. Αυτό το καταλάβαμε. Φαίνεται από όλο το άνοιγμα. Έχω πολλά προβλήματα. Είναι το δεύτερο μήνυμα. Και το τρίτο μήνυμα είναι σε πεθύμησα. Εντάξει, τα μηνύματα βγήκανε ακριβώς για το συγκεκριμένο άνοιγμα. Θα ζητήσουμε και μία συμβουλή από την Οράκλε. Τι δηλαδή θα σας συμβουλέψουν οι κάρτες στην περίπτωση αυτή εδώ. Εδώ οι κάρτες Τάρου σας συμβουλεύουν να το ακούσετε αυτό το άτομο και να του σταθείτε. Να το ακούσετε και να του σταθείτε, να σταθείτε στο πλευρό του, γιατί αυτό το άτομο προφανώς έχει ανάγκη από έρωτα, έχει ανάγκη από κάποιος να νοιάζεται. Και εδώ πέρα λένε ότι ο έρωτας και το νιάξιμο είναι τα πιο σημαντικά πράγματα σε αυτό το πλανήτη. Και όλοι χρειαζόμαστε κάποιο άτομο το οποίο να μας φροντίζει, να μας νοιάζεται και να μας αγαπάει. Βέβαια, εδώ υπάρχει και μία μικρή διευκρίνηση ότι αυτό το νιάξιμο
και αυτός ο έρωτας θα πρέπει να είναι και από τις δύο πλευρές. Οπότε η συμβουλή εδώ είναι ακούστε το, δώστε του το νιάξιμό σας και την αγάπη σας, έτσι κι αλλιώς τον αγαπάτε, αλλά καλό είναι να δείτε αν και αυτό το άτομο μπορεί να ανταποδώσει. Αυτό πακετάκι νούμερο 2. Αν μας αφήνεις εδώ, ελπίζω να βρεθούμε σε ένα επόμενο άνοιγμα. Αλλιώς μπορείς να παραμείνεις εδώ και να δεις τη συνέχεια, να δεις και το επόμενο πακέτο, γιατί αν παραμείνεις σίγουρα κάτι θα έχεις να ακούσεις εδώ. Για την ώρα μας φεύγεις. Και περνάμε στο τρίτο πακετάκι, αυτή η άσπρη πετρούλα εδώ. Γεια σας όλους εσάς, χαιρετώ που επιλέξετε το πακέτο νούμερο 3. Να δούμε ποιο είναι το άτομο που σας σκέφτεται και για ποιο λόγο. Πακέτο νούμερο 3. Ένα άτομο κρύο μας βγαίνει εδώ. Ένα άτομο ίσως αυτή τη στιγμή που βλέπουμε αυτό το βιντεάκι, ίσως να μην είναι τόσο ζεστό αυτό το άτομο, ίσως να το αισθάνεστε ότι κάπου έχουν χαθεί τα συναισθήματά του ή για κάτι σας σαν απόμακρος, σαν υπερβολικά σοβαρός, σαν υπερβολικά το να παίρνει τη ζωή πολύ σκεπτόμενα, πολύ με το μυαλό, σαν αυτό το άτομο σαν να μην έχει συναισθήματα μέσα του. Ή μπορεί αυτό το άτομο να έχει συναισθήματα μέσα του, αλλά να μην τα εκφράζει, ή γενικά να είναι ένα άτομο το οποίο όταν το βλέπει κάποιος για πρώτη φορά να λέει, το πρώτο πράγμα που σκέφτεται να είναι έναν ελκυστικό άντρα, αλλά έναν στεγνό άντρα, ένα πολύ σοβαρό άντρα, ένας άνθρωπος απροσπέραστος. Το χαμογελάκι εδώ πέρα βγαίνει πολύ δύσκολα και όταν βγαίνει δεν είναι και τόσο ειλικρινό το χαμογελάκι εδώ σε αυτό το πρόσωπο. Ένα άτομο το οποίο η ζωή του όλη είναι επιλογή και η ζωή του όλη είναι επιλογή ανάμεσα σε δύο πράγματα. Τώρα μπορεί να είναι δύο δουλειές, μπορεί να είναι δύο άτομα, μπορεί να είναι άτομο και δουλειά, μπορεί να είναι οικογένεια και άτομο. Πάντα στη ζωή του υπάρχει δύο πράγματα τα οποία αυτό το άτομο ένα πρέπει να επιλέξει, αλλά μάλλον ποτέ δεν επιλέγει. Άτομο το οποίο δεν βιάζεται για πουθενά όμως. Αυτό το άτομο, σίγουρα από αυτό το άτομο δεν μπορείτε να περιμένετε εκπλήξεις του τύπου θα πάρει ένα τηλέφωνο και θα πει κατέβα τώρα κάτω από το σπίτι και μη ρωτάς το γιατί και να σας κάνει έκπληξη. Δεν νομίζω ότι αυτό το άτομο είναι ικανό να κάνει κάτι τέτοιο. Εσείς να το κάνετε έκπληξη, ναι, αυτός για να κάνει έκπληξη όχι. Πολύ στεγνό άτομο βλέπουμε εδώ. Ναι μεν σοβαρό, ναι μεν ελκυστικό, αλλά και αρκετά στεγνό και αρκετά υπολογίσιμο άτομο. Θέλει κάθε βήμα του να είναι σίγουρη. Να είναι σίγουρο το βήμα. Να πατάει σε σταθερό έδαφος. Δεν μπορεί να πετάει στα σύννεφα αυτό το άτομο εδώ. Ακόμα και αν υπάρχουν στιγμές στις οποίες δείχνει ότι πετάει στα σύννεφα, είναι πολύ λιγοστές αυτές οι στιγμές στη ζωή του. Ένα τέτοιο άτομο έρχεται εδώ. Πολύ πιθανό να είναι άτομο το οποίο να μην κάνει βήματα όσο αφορά τη σχέση σας. Και ένα άτομο το οποίο λίγο να το αισθάνεστε ψυχρό, κρυωμένο. Αν αυτό το άτομο έχει κάπου αυτοκράτηρα, δηλαδή έχει κάπου γυναίκα, να ξέρετε ότι και με τη γυναίκα του γενικά είναι μια οικογένεια η οποία είναι πολύ ψυχρή οικογένεια. Οικογένεια γκρι.
στην οποία δεν έχει ζωή, αλλά μια γυναίκα η οποία πολύ πιθανό να το κουμαντάρει. Τώρα, αυτό είναι μόνο για αυτές από εσάς οι οποίες ξέρουν ότι το δικό της το άτομο έχει κάπου ένα άλλο μισό. Γιατί όμως σας σκέφτεται, είναι η ερώτηση εδώ πέρα. Γιατί σας σκέφτεται? Πρώτα απ' όλα έχω την εντύπωση ότι γενικά υπάρχει μια απομάκρυνση εδώ. Γενικά. Και από τη μεριά του, αλλά ίσως και από τη μεριά σας να υπάρχει μια απομάκρυνση εδώ. Αυτό το άτομο γιατί σας σκέφτεται? Αυτό το άτομο ελπίζει. Αυτό το άτομο ελπίζει ότι κάποια στιγμή θα γίνει κάτι, αλλά αυτό το κάτι αυτός δεν κάνει κάτι για αυτό το κάτι όμως. Αυτό το κάτι το περιμένει να έρθει από πάνω. Κάποια στιγμή θα κάνει κάτι, θα γίνει κάτι, το οποίο θα τον δικαιώσει, θα σας δικαιώσει. Για αυτούς από εσάς που ξέρετε ότι αυτό το άτομο είναι κάπου σε γάμο, ελπίζει, προφανώς δεν είναι σε καλό γάμο, ελπίζει ότι κάποια στιγμή η μοίρα θα το βοηθήσει και αυτός ο γάμος θα διαλυθεί και θα προχωρήσει, θα κάνει τα βήματα που θέλει αυτά μαζί σας. Αυτό είναι για κάποιους από εσάς. Για άλλους από εσάς πάλι, για αυτούς που τέλος πάντων εσείς ξέρετε πώς ακριβώς είναι η κατάσταση, είναι και ομαδικό αυτό το άνοιγμα. Γιατί σας σκέφτεται, γιατί πιστεύει ότι είστε πάρα πολύ προσγειωμένοι σαν άτομο. Το τύπο ότι είστε μια γυναίκα η οποία συνδυάζει πάρα πολλά χαρακτηριστικά. Μπορεί, είστε έξυπνες, είστε όμορφες, είστε δοτικές, είστε πολεμίστριες στη ζωή, είστε ξεχωριστά άτομα, αλλά συγχρόνως είστε και πάρα πολύ δυναμικές, είστε στα μάτια του πάντα, είστε πάρα πολύ δυναμικές, αλλά ώρες όμως είστε και πεισματιάρες, είστε και εγωίστριες. Αλλά όλα αυτά τα χαρακτηριστικά του ελκούν αυτό το άτομο εδώ πέρα. Τον ελκούν, αυτό το άτομο θέλει εδώ πέρα να βρει έναν τρόπο να υπάρχει μια ισορροπία ανάμεσά σας. Να ισορροπήσουν πράγματα. Αυτό το άτομο έχει ελπίδες και έχει όνειρα να ισορροπήσει μια κατάσταση μεταξύ σας. Με κάποιο τρόπο. Αυτό το άτομο θέλει να σας πει κάτι το οποίο δεν τολμάει να σας το πει. Αυτό το άτομο σας κρύβει κάτι. Κάτι αρκετά σημαντικό, και αυτό το κάτι που κρύβει είναι και η αιτία για την οποία το άτομο αυτό δεν βιάζεται για πουθενά, δεν προχωράει, και η αιτία του να δείχνει ένα σοβαρό χαρακτήρα. Ένα έτσι πιο κρύο χαρακτήρα. Αυτό το άτομο ελπίζει ότι κάποια στιγμή θα πάρει τη δύναμη πάνω του και θα μπορέσει να σας μιλήσει και να σας πει μία κρυμμένη αλήθεια εδώ πέρα. Παρόλο που σας φοβάται. Φοβάται ότι αν κάτσει να το ξεστομίσει αυτό που έχει να ξεστομίσει, εσείς θα γίνετε έξαλλες εδώ. Θα γίνετε έξαλλες. Υπάρχει μία φοβία από εσάς. Υπάρχουν και ελπίδες. Εσείς είστε το αστέρι του. Εσείς είστε πάρα πολλά πράγματα μαζεμένα για αυτό το άτομο. Αλλά τον φοβίζετε. Τον φοβίζετε, πρέπει να σας πει κάτι. Είναι κάτι το οποίο κρύβει, αλλά δεν τολμάει. Και δεν ξέρω αν θα τολμήσει, θα το δούμε παρακάτω. Τώρα για αυτές από εσάς που εσείς έχετε οικογένεια και αυτό το άτομο
είναι σαν τρίτο πρόσωπο για σας, να ξέρετε ότι τον απασχολεί πάρα πολύ το γεγονός ότι εσείς είστε κάπου αλλού και αν κάποια στιγμή θα πάρετε διαζύγιο ή δεν θα πάρετε διαζύγιο. Το βλέπει πολύ μακρινό αυτό, πολύ άπιαστο όνειρο αυτό. Το να φύγετε από εκεί που είστε και να πορευτείτε μαζί του. Έχει όνειρα, έχει ελπίδες, αλλά δεν κάνει και τίποτα γι' αυτό. Αυτό χαρακτηρίζει το άτομο αυτό. Δεν κάνει τίποτα γι' αυτό. Φοβάται δικιά σας αντίδραση. Αν είναι κάπου σε άλλη οικογένεια, φοβάται αντιδράσεις από την γυναίκα του. Και γενικά θα παραμείνει στις ελπίδες αυτό το άτομο εδώ. Ελπίδες, όνειρα, για μία δικαιοσύνη, για μία αλήθεια, να μπορεί να βγάλει στη φόρα, για μία ισορροπία επιτέλους, αλλά δεν βλέπω να κάνει κινήσεις ή μέχρι τώρα δεν έχει κάνει κινήσεις. Πάμε να δούμε η επόμενη του κίνηση. Επόμενη του κίνηση. Πάλι φοβίες εδώ πέρα, πάλι αβέβαιο μέλλον εδώ πέρα. Θέλει πάρα πολύ να κάνει κάτι όντως. Ίσως έχει έρθει ο καιρός που αυτό το άτομο άλλο δεν θέλει να κρατάει κάποια πράγματα. Ίσως καταλαβαίνει ότι όσο πιο πολύ κρατάει κάτι, τόσο πιο πολύ αυτό να στεγνώνει τη σχέση σας και να σας απομακρύνει κιόλας, αν δεν σας έχει απομακρύνει ήδη. Αυτό το άτομο θέλει να εκδηλώσει την αγάπη του και τα συναισθήματά του. Θέλει να αλλάξει τα πράγματα και θέλει μια τελείως καινούργια αρχή για σας. Δηλαδή του τύπου αυτό που σκέφτεται ότι πρέπει να σας πει μια αλήθεια εδώ πέρα, κάτι κρυμμένο, κάτι που κρατάει και κάτι που εσείς πολύ πιθανόν εδώ πέρα να το έχετε, να καταλαβαίνετε ότι κάτι δεν σας λέει τα πάντα και αυτό το άτομο καταλαβαίνει ότι έχει έρθει η ώρα που δεν μπορεί να το αφήνει έτσι αυτό το πράγμα. Αλλά δυστυχώς το μόνο πράγμα που θα κάνει, αν θα το κάνει και αυτό, δηλαδή για σας οι οποίοι είστε μαζί του, μια χαρά και τα λοιπά, να ξέρετε ότι την αγάπη και το νιάξιμο και τα συναισθήματα θα τα εκδηλώσει, ίσως εκδηλώσει κάτι παραπάνω από αυτό που έκανε μέχρι τώρα, αλλά το να εκδηλώσει αυτό, να πει αυτό που θέλει να πει, δεν θα το πει για την ώρα. Για την ώρα θα παραμείνει σφιγμένος από τις φοβίες του. Από τις φοβίες του, οι οποίες μπορεί να είναι από εσάς, το πώς θα αντιδράσετε, μπορεί να είναι από κάποιο άλλο άτομο, το πώς θα αντιδράσει. Προς το παρόν θα κάθεται και θα περιμένει, είπαμε, από πάνω κάτι να γίνει. Το άστρο του να κάνει, η μοίρα του να κάνει κάτι, ούτως ώστε να καλυτερέψουν εδώ πέρα, βασικά να αλλάξουν εδώ πέρα τα πράγματα. Γιατί εδώ, σε αυτή την ιστορία εδώ, αυτή η ιστορία εδώ πέρα φωνάζει, τσιρίζει για αλλαγή. Για μια τελείως διαφορετική αλλαγή. Για μια πιο... θα σας εκδηλώσει αυτό το άτομο με κάποιο τρόπο, θα σας εκδηλώσει ότι υπάρχουν συναισθήματα και ότι δεν είστε για πλάκα στη ζωή του. Ότι θεωρεί ότι είστε πολύ σοβαρό άτομο στη ζωή του. Αλλά θα μείνει εκεί, στο πολύ σοβαρό άτομο. Και κάποιοι πιο τολμηροί άντρες από εδώ, ίσως προχωρήσουν λιγάκι παραπάνω και πούν ότι φοβάμαι, ότι είμαι φοβιτσιάρης, ότι είμαι δειλός. Αλλά μέχρι εκεί, αυτό που κρατάνε μέσα τους δεν θα τολμήσει να το πει. Δεν θα τολμήσει.
το ένστικτό του δεν το αφήνει να το πει. Γιατί ξέρει ότι αυτό που έχει να πει ίσως να μην είναι αποδεκτό από εσάς ή από κάποιον άλλον, τέλος πάντων, αν υπάρχει άλλος ή τρίτο πρόσωπο εδώ. Πακετάκι νούμερο 3. Αν δεν σου ταιριάζει το άνοιγμα αυτό και πιστεύεις ότι δεν είναι για σένα, μπορείς να πας να διαλέξεις κάποιο άλλο από τα δύο προηγούμενα πακέτα. Εγώ θα τραβήξω πρώτα θα τραβήξω μάλλον μηνύματα από το άτομο αυτό για σένα. Μηνύματα, τι θέλει να σου πει, αλλά δεν τολμάει, πολύ πιθανόν εδώ, γιατί βλέπουμε ότι είναι ένα άτομο δειλό, ένα άτομο το οποίο το παίζει σκληρός, αλλά το παίζει, δηλαδή δείχνει, μάλλον το παίζει είναι άσχημη λέξη, δεν θέλω να την πω έτσι, δείχνει ένα σοβαρό άτομο, δείχνει ένα άτομο το οποίο όριμο άτομο, αλλά στην ουσία είναι ένα δειλό άτομο το οποίο φοβάται να εκφράσει τα συναισθήματά του και την γνώμη του και τις σκέψεις του, μήπως κάτι πάει στραβά. Έρχεσαι στα όνειρά μου, λέει αυτό το άτομο εδώ. Θα κάνω αυτό που είναι σωστό κατά τη γνώμη μου. Ναι, υπάρχει τέτοιο χαρακτηριστικό εδώ πέρα. Και ένα τρίτο μήνυμα. Περνάω υπέροχα όταν είμαι μαζί σου. Επίσης θέλει να μας πει το άτομο αυτό, δώσ' μου μία ακόμα ευκαιρία. Μπας και πάρει θάρρος να μιλήσει αυτό το άτομο. Από κάτω είναι δεν βγαίνεις από το μυαλό μου. Και θα τραβήξουμε και μία κάρτα συμβουλή για αυτή εδώ την κατάσταση. Τι θα μας συμβουλέψουν οι οράκλε. Η κάρτα λέει κοίτα στο μέλλον. Κοίτα στο μέλλον. Το δικό σου το παρόν θα φέρει και το δικό σου το μέλλον. Εσύ τι βλέπεις στο μέλλον? Και έχει να κάνει με αυτό το άτομο. Του τύπου ξέρεις ποια είναι η κατάστασή σου. Ξέρεις ποιο είναι το άτομο αυτό. Ξέρεις τι κάνει, τι δεν κάνει ή τι πρόκειται να κάνει. Σου αρέσει αυτό? Αν σου αρέσει αυτή η κατάσταση, παρέμεινε εδώ, περίμενε τον ώσπου να εκδηλωθεί, ώσπου να κάνει. Αν δεν σου αρέσει όμως, αν βλέπεις ότι αυτή η κατάσταση δεν σου αρέσει, να ξέρεις ότι ούτε στο μέλλον δεν θα είναι ωραία. Γιατί ό,τι κάνουμε τώρα έχει 100%, 1000% αντίκτυπο στο μέλλον. Αυτό σε συμβουλεύουν οι κάρτες Τάρο. Από μένα για πακετάκι νούμερο 3. Και γενικά τα φιλιά μου. Αν θέλετε προσωπικά ανοίγματα, γιατί αυτά όλα εδώ είναι ομαδικά ανοίγματα, μπορείτε να μου γράψετε στο email που βρίσκεται στο τέλος της περιγραφής του βίντεο εδώ από κάτω. Από μένα τα φιλιά μου για την ώρα.